Καλησπέρα φίλοι της KCT. Σήμερα θα παρουσιάσουμε τη νέα πλακέτα της Mysterious που σε συνεργασία με την KCT πλέον διατίθεται και στην ελληνική αγορά. Είναι μια πλακέτα η οποία έχει κατασκευαστεί για να μπορέσει να καλύψει το μεγαλύτερο δυνατό των αναγκών ως προς τους ηλεκτρονικούς ή ηλεκτρομηχανικούς γρίφους που θέλουμε να βάλουμε στα δωμάτια αποδρασής μας. Εν συντομία, τι περιέχεται? Περιέχεται η τροφοδοσία, μια 12V είσοδος που έρχεται με τροφοδοτικό μαζί με την πλακέτα ώστε να συνδεθεί σε τροφοδοσία 220, δηλαδή στην κανονική παροχή με μπρίζα, ή η σύνδεση όπου μπορούμε να βάλουμε εμείς από τροφοδοτικό ή από πίνακα τροφοδοσίας τα 12V για να τροφοδοτήσουμε την πλακέτα, η είσοδος για να συνδεθεί ηχείο εξόδου για να μπορούμε να ακούμε όλα τα ηχητικά και τα μπουτόν, θα το δούμε συνεχεία. TF reader, δηλαδή ένας reader για κάρτες που μπορούμε να βρούμε σε όλη την αγορά. Έξοδο για ηχεία, κανονικά, τύπου υπολογιστή. Δύο εξόδους που όταν γίνουν σωστά οι διαδικασίες του γρίφου μας και ολοκληρωθεί με επιτυχία ο γρίφος στη σωστή του λύση, μας τροφοδοτούν έναν μαγνήτη συνεχόμενα με ρεύμα και σταματάει η τροφοδοσία, άρα ανοίγει ένα πέρασμα, ή με την ανάποδη διαδικασία τροφοδοτεί με ρεύμα όταν γίνει σωστά η διαδικασία του γρίφου, οπότε δίνει ρεύμα εκείνη τη στιγμή, 12V πάλι, σε κάποιο σύστημα. Αυτό το σύστημα μπορεί να είναι μαγνήτης, ρελέ, 12V για να δουλέψουμε κάποιο πιο ισχυρό μηχάνημα που έχει πιο πολλά volt ή διαφορετική τροφοδοσία, ή θα μπορεί να είναι φως, 12V, λαμπάκι κτλ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν 12 εντολές για μπουτόν, δηλαδή 12 επαφές μπουτόν, ταυτόχρονα που δίνουν και τροφοδοσία για έξοδο για φως. Θα δούμε ότι έχοντας ένα μπουτόν το οποίο έχει και δαχτυλίδι φωτός, όταν το πατάω δηλαδή ανάβει, παίρνει τροφοδοσία κατευθείαν και εντολή από το μπουτόν μας. Πέρα από αυτά υπάρχουν τα 5V εντολές, δηλαδή να δώσω σε μια εξωτερική μορφή, από ένα εξωτερικό αισθητήρα υγρασίας, αισθητήρα κρούσης, αισθητήρα χ, να το δώσω σαν εντολή και αυτό. Οι θύρες μου οι RS232 και 485, και στο επόμενο μοντέλο πλακέτας υπάρχει και άλλη μια θύρα που είναι για τηλεφωνικό, θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Και φυσικά υπάρχει και ο προγραμματιστής, η θύρα δηλαδή που είναι προγραμματιστής, που ενώνεται με τον υπολογιστή, ώστε μέσω του λογισμικού της εταιρείας να μπορέσουμε να προγραμματίσουμε αναλυτικά όλα τα βήματα του γρίφου. Αν δεν θέλουμε να μπούμε αναλυτικά στα βήματα του γρίφου, τότε μπορούμε μέσω της διαδικασίας του memo, δηλαδή να μιμηθώ την κίνηση από εδώ, να προγραμματίσω τα μπουτονάκια μου. Αυτή είναι μια πάρα πολύ απλή και σύντομη περίληψη της πλακέτας. Οι δυνατότητες είναι άπειρες. Η δυνατότητα των παικτών για έλεγχο και αντίληψη του αν κάνουν κάτι σωστά μπορεί να γίνει είτε οπτικά είτε ηχητικά. Αν δηλαδή σε κάποιο custom μπουτόν, όπως έχουμε φτιάξει εμείς εδώ για ένα γρίφο που θα είναι σε ένα παιδικό παιχνίδι, πατήσω το αντίστοιχο μπουτόν, έχουμε κάνει την έξοδο να φαίνεται πιο φωτεινή, ή όταν πατάω το μπουτόν ακούγεται ο ήχος και βλέπω και το φως, άρα αντιλαμβάνομαι ότι αυτό όντως έχει πατηθεί το μπουτόν. Παρένθεση, θα μπορούν όλα αυτά τα μπουτόν να έχουν τελείως διαφορετικό ήχο, άλλο ήχο το τρίγωνο, άλλο ήχο το κύκλο και άλλο ήχο το τετράγωνο, και αυτό θα μπορούσε να είναι μέρος του γρίφου, ανάλογα τον ήχο, ενώ ταυτόχρονα θα μπορούσε και η έξοδος να μην είναι σε ένα κεράκι, αλλά είναι σε διαφορετικά σημεία φωτιζόμενος ο χώρος, πατώντας δηλαδή το τρίγωνο να μου ανάψει ένα φως κάπου εδώ, ένα φως κάπου εδώ και ένα φως κάπου δίπλα για τον κύκλο. Αυτή είναι λοιπόν μια σύντομη περίληψη. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες και στο site της εταιρείας μας, kct.gr, αλλά και στα social media που μπορείτε να βρείτε Facebook και Instagram.